Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι τα οικολογικά νέα από το Contra Channel. Πάνω από 700.000 εμφανίσεις έχει κάνει στο YouTube το βίντεο με τον δαμαστή λιονταριών. Το βίντεο δείχνει τον Κέβιν Ρίχαρτσον να παίζει με 2 λιοντάρια σε σαβάνα της Νοτιού Αφρικής. Ο Κέβιν καλεί τα λιοντάρια και αμέσως εμφανίζεται ένα θηλυκό το οποίο τρέχει προς το μέρος του και πηδά επάνω του. Ωστόσο, αντί να του επιτεθεί, το λιοντάρι τον αγκαλιάζει. Εκείνος παραμερίζει το θηλυκό καθώς τον πλησιάζει ένα ασθενικό λιοντάρι που έχει επίσης όρεξη για παιχνίδι. Ο δαμαστής ξαπλώνει στο έδαφος με τα ζώα και χαϊδεύει τη γούνα τους. Ο Κέβιν είναι ζωολόγος και συμπεριφοριστής ζώων. Εργάζεται σε πάρκο λιονταριών της Νοτιού Αφρικής, όπου φροντίζει και εκπαιδεύει τα άγρια ζώα. Όπως υποστηρίζει, αναπτύσσει δεσμούς με τα λιοντάρια από τη γέννησή τους και πιστεύει στη δημιουργία σχέσεων που βασίζονται στην αμοιβαία εμπιστοσύνη παρά στις συμβατικές τεχνικές εξημέρωσης. Φυσικά, αυτή η άποψη δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή, δεδομένου ότι τα λιοντάρια είναι ζώα με άγρια ένστικτα που δεν μπορούν να εξημερωθούν. Δεν είναι λίγες εξάλλου περιπτώσεις που έχουν επιτεθεί στους δαμαστές τους σε τσίρκο και ζωολογικούς κήπους. Και στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το οικολογικό μας δελτίο για σήμερα. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ!